δικό σου στα πλούτη και στη φτώχεια, στην υγεία και την αρρώστια μέχρι να σας χωρίσει ο θάνατος? Δέχομαι. Και εσύ, Γιώργο, δέχεσαι την Αδριάννα ως νόμιμη σύζυγό σου στα πλούτη και στη φτώχεια, στην υγεία και την αρρώστια, στη χαρά και τη λύπη, στο πάθος και τη βαρεμάρα, στη στιγμή που θα αρχίσετε να μην αντέχετε ο ένας τον άλλον και που για να κάνετε ενδιαφέρουσες τις μίζερες ζωές σας αυτή θα μείνει έγκυος και θα αρχίσει να παχαίνει όλο και περισσότερο και θα αρχίσει να σου προβάλλει όλο και πιο παράλογες απαιτήσεις, όπως το να κόψει το κάπνισμα γιατί ενοχλεί το μωρό, και που δεν θα μπορείς να κοιμηθείς το βράδυ για περισσότερο από 40 λεπτά συνεχόμενα γιατί δεν θα σε αφήνει το μούλικο, και που το πρωί θα σηκώνεσαι να πας στη δουλειά και οδηγώντας θα σε παίρνει ο ύπνος στο τιμόνι και θα σκέφτεσαι, είμαι 35 χρονών και τι έχω κάνει ως τώρα στη ζωή μου, και μετά θα σκέφτεσαι ότι αυτό θα συνεχιστεί για πάντα, ώσπου κάποια μέρα θα πεθάνεις πριν από αυτή, γιατί αυτές πάντα ζουνε περισσότερο, και όλα αυτά μέχρι να σας χωρίσει ο θάνατος. Τι λέει ρε Παπούλη, για μαλάκες ψάχνεις? Άντε γεια. Κουμπαρίτσα, το τηλέφωνο μου το έχεις άμα... Τι να κάνουμε, οι σημερινοί νέοι αρνούνται να αναλάβουν ευθύνες.